Γράφει το μοτέρ. Γράφουμε. Σταθερό χέρι. 4-2 βάργα δεν βλέπω, εγώ με... Μπορείς να κρατάς και εσύ λίγο λίγο. Είναι πιο καλή, είναι πιο καλή τώρα, θα κάνω πολύ. Δεν πάμε καθόλου. Στο γήπεδο, ρε. Το φέρει πάρα του. Θα δω λίγο, Λέα. Τι να δεις? Την κοιλιά. Ας την κοιλιά. Ας την κοιλιά. Δες το πρόσωπο. Δεν το βαρέλεις. Δες την πλάτη, την τρίγωνη. Τον τραβάς. Ναι, δεν ξέρω εγώ. Πες τη μούτα. Του τράβηξα το φάουλ. Πατατή. Μη σου βράχνες ρε τα φάουλ γάμο το. Πού είναι μαλάκα μου. Έκανε. Σκοτάδι. Θέλω μια δήλωση για τον αγώνα μέχρι τώρα. Είναι πολύ καλός αγώνας. Εδώ και η κάμερα σε μένα, κάτσε σε μένα. Είναι πολύ μαλάκες αυτοί. Είμαστε καλύτεροι. Πάμε. Είμαστε καλύτεροι. Εδώ είναι.